Πρέπει κανείς να νιώθει πολύ ευχάριστα μεταξύ της ομάδας, της θεατρικής ομάδας των εθελοντών του Κέντρου Παρέμβασης. Πρόκειται στο Λαζαράκιο Δημοτικό Μέγαρο να ανεβάσουν μία προσοκομμωδία ελληνική, ζητείται ψεύτης. Είναι του Δημήτρη Ψαθά. Αυτή η θεατρική ομάδα είναι ερασιτεχνική, αλλά έχει χαρακτηριστικά επαγγελματισμού, διότι υποδίονται εντελώς επαγγελματικά του ρόλους, αλλά με τον αυθορμητισμό που διακρίνει έναν που έχει μεράκι, δηλαδή τον ερασιτέχνη. Και έτσι το μείγμα αυτό είναι καταπληκτικό. Γι' αυτό είναι και καταξιωμένη αυτή η θεατρική ομάδα, γι' αυτό αντέχει και στον χρόνο. Ο Δήμος της Ήλιδας ενισχύει κάθε τέτοιες προσπάθειες και ειδικώς σε αυτή την ομάδα. Και υλικά την ενισχύει και ηθικά. Πρέπει επιτέλους να ανεβάσουν έργα και στο φεστιβάλ της Αρχαίας Ήλιδας. Εγώ από πλευράς μου, από το Διοικητικό Συμβούλιο των Εθελοντών Κοινωνικής Παρέμβασης, θέλω να ευχαριστήσω το Δήμο Ήλιδας και ειδικά το Δήμαρχο που για 8η συνεχή χρονιά συμπαραστέκεται στη θεατρική ομάδα και υλικά και ηθικά. Η θεατρική ομάδα είναι μια ομάδα από εθελοντές και ερασιτέχνες, οι οποίοι όλοι μαζί αγωνίζονται είτε για τα τεχνικά, τα σκηνικά, είτε για την ηθοποιία, με συντελεστές, τον κύριο Φραϊκά και τον κύριο Μπουσδούκο και διάφορους άλλους, οι οποίοι φέρουν εις πέρα σε αυτό το έργο. Η θεατρική ομάδα θα ανεβάσει το έργο αυτό στο Λαζαράκιο στις 3, 4 και 5 του μηνός. 6 του μηνός ημέρα Τρίτη θα έχει αργία και μετά από τις 7 έως τις 11 του μηνός, την άλλη Κυριακή δηλαδή, θα παίζεται στο Λαζαράκιο. Ευχαριστώ. Το «Ζητείτε ψεύτης» είναι ένα έργο του Δημήτρη Ψαθά, διαχρονικό και συνάμα σύγχρονο. Καθώς αναφέρεται σε ένα θέμα που όλοι το ζούμε καθημερινά, ή τα αποτελέσματά του έστω όλοι ζούμε καθημερινά, το ψέμα στην πολιτική. Άλλωστε γι' αυτό και δεν επιλέχθηκε τυχαία για φέτος. Μέσα από το έργο θα δει κανείς διάφορα δεινά της σύγχρονης ελληνικής κοινωνίας, όπως πελατειακές σχέσεις, ρουσφιδολογία και άλλα τέτοια, αλλά με διάφορες καταστάσεις κωμικές, γι' αυτό άλλωστε μιλάμε για κωμωδία. Ένας βουλευτής ο οποίος έχει ένα πρόβλημα, δεν μπορεί να λέει ψέματα, ψάχνει να βρει έναν γραμματέα, έναν ιδιαίτερο, που θα τον βοηθήσει σε αυτό το τομέα. Τον βρίσκει και έτσι δημιουργούνται διάφορες καταστάσεις, διάφορα γεγονότα, το ένα ψέμα φέρνει το άλλο και τελικά καταλήγει να γίνεται μια έτσι κατάσταση μπερδεμένη, περίεργη και φυσικά κωμική. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι οι εθελοντές του Κέντρου Κοινωνικής Παρέμβασης του Δήμου Ήλιδας ανεβάζουμε αυτή τη θεατρική παράσταση φέτος για 8η χρονιά, δηλαδή είμαστε στην 8η χρονιά μας που υπάρχουμε σαν θεατρική ομάδα, με νέα πρόσωπα, με παλιά πρόσωπα επίσης που μας ακολουθούν όλα αυτά τα χρόνια. Πιστεύουμε ότι έχουμε προσπαθήσει και θα φέρουμε ένα καλό αποτέλεσμα σε ό,τι αφορά την παράστασή μας και γι' αυτό καλούμε και τον κόσμο να έρθει να την παρακολουθήσει. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι φέτος ανεβάζουμε κωμωδία, κατά κάποιο τρόπο αντιστεκόμενοι σε όλη αυτή τη μαυρίλα ή αν θέλετε σε όλες αυτές τις δύσκολες καταστάσεις που βιώνει ο κάθε άνθρωπος και η χώρα μας γενικότερα. Και ελπίζουμε ότι ο κόσμος θα ανταποκριθεί, θα έρθει, θα διασκεδάσει, θα ξεχάσει λίγο τα προβλήματά του έστω για αυτές τις 2 ώρες που θα είναι η παράσταση και θα φύγει μέσα από την αίθουσα από την αίθουσα του Λαζαράκιου, θα φύγει έτσι με ένα αίσθημα εφορίας, ας πούμε, και καλής διάθεσης. Να ευχαριστήσω κι εγώ με την σειρά μου τον Δήμο Ήλιδας
για όλη αυτή τη συμπαράσταση και την ηθική και την οικονομική προς την ομάδα μας. Και επίσης να χαιρετήσω και αυτό που είπε και ο κύριος Αντιδήμαρχος, με μεγάλη χαρά, ότι προσδοκά να παίξουμε και στην Αρχαία Ήλιδα. Για μας θα είναι μεγάλη τιμή και θα είναι και μεγάλη, αν θέλετε, καταξίωση να καταφέρουμε να φτάσουμε σε ένα τέτοιο επίπεδο και να μπορέσουμε να παίξουμε σε ένα τέτοιο χώρο με τη σημασία που αυτός έχει. Ευχαριστώ πολύ. Πώς, εσείς δεν είστε που έχετε αναδεφώσει στις φυλακές για κάτι στημένους αγώνες? Έλα μωρέ, στημένους αγώνες, 2-3 πενιδάκια στους άνθρωπος για να την κάνει. Δεν είναι τάχα και ψωμιάδες. Και σιγά τους αγώνες δηλαδή, δεν έστησε την ΑΕΚ με τον Ολυμπιακό, τον Αστέρα Μαλλιάδος με τον Πανόπουλο, εσύ πώς κάνεις? Και ο Φερέιρος μήπως και θα τον βγάλει, τι θα γίνει, με κοροϊδεύει? Όχι και να κοροϊδεύει, αν είναι δυνατόν.